Ας συζητήσουμε λίγο πώς γίνεται ιδιοπλαστική. Τι είναι αυτή η επέμβαση. Η ιδιοπλαστική είναι μια πάρα πολύ ασφαλής επέμβαση, ειδικότερα στα χέρια ενός έμπειρου κοσμητικού γυναικολόγου. Η αναισθησία την οποία χρησιμοποιούμε είναι μέθη, δηλαδή είναι η ίδια αναισθησία με την οποία κάνουμε μια γαστροσκόπηση, η ίδια αναισθησία με την οποία κάνουμε μια κολονοσκόπηση. Το ξύπνημα από την αναισθησία είναι πάρα πολύ εύκολο. Γιατί χρησιμοποιούμε μέθη και όχι τοπική? Γιατί απλά είναι καλύτερο η γυναίκα να είναι χαλαρή, είναι καλύτερο να μην συμμετέχει, γιατί σίγουρα το άγχος της θα δημιουργήσει πρόβλημα στον χειρουργό, και σίγουρα μην κάνοντας τοπική ένεση δεν αλλοιώνουμε τις ανατομικές ισορροπίες στην περιοχή. Άρα το αποτέλεσμα το οποίο θα έχουμε είναι σαφώς καλύτερο. Τι χρησιμοποιούμε? Μια ιδιοπλαστική μπορεί να γίνει είτε με τη χρήση λέιζερ, είτε με τη χρήση ενός μαχαιριού ραδιοσυχνοτήτων, είτε με τον κλασικό τρόπο. Η επιλογή έγινε εκείνη τη στιγμή στα έμπειρα χέρια του χειρουργού που εκτελεί την ιδιοπλαστική.